Γεννήθηκα πριν χρόνια, ήταν Νοέμβρης μήνας και ήμουνα για όλους το χρυσό αυγό της Κίνας. Με είπανε πως θέλαν, εγώ είχα άλλη γνώμη. Και κάποτε μεγάλωσα και άνοιξαν όλοι οι δρόμοι. Όλα όμως άρχισανε όταν πήγα σχολείο. Και σαν βούδα στρενιάστηκα στο τελευταίο θρανείο. Με φώναζαν οι δάσκαλοι όλοι με το όνομά μου. Αλλά όμως άλλο όνομα έλεγε η καρδιά μου. Το μόνο που είχα πάνω μου ήταν ένα κουρέλι. Και έλεγα στους φίλους μου: φωνάζε με Βαγγέλη. Όλοι με υπακούσανε και κάναν την ευχή μου. Και το όνομα Βαγγέλη σε βάλα στη ζωή μου. Ήμουνα 11 χρονών και δώσα στη γυναίκα. Αλλά στα πιλιαρδάδικα με βρίσκεις με μια στέκα. Βαγγέλα, πάμε για φαγά, μη σου ρε Βαγγέλη. Που με χάλες που με βρίσκεις βραχάμι και κυψέλη. Ό,τι θείο όνομα γεμάτη περηφάνεια. Ξεφύσαγα, ξεφύσκωνα και έστελνα στεφάνια. Σε όλους τους Βαγγέλιδες που είχα συναντήσει. Ένιωθα μία από αυτούς παπάκι και χασίσει. Μεγάλωσα και ψήλωσα, έφτασα τα 16. Και ζήτησα από το γέρο μου ένα καλό αμάξι. Ένας Βαγγέλης δεν μπορεί να πάει με τα πόδια. Ένας Βαγγέλης ρε παπά πρέπει να έχει εφόδια. Μα είσαι η κόρη μου, δεν είσαι ρε Βαγγέλης. Πες μου άλλο πως έκανα, πες μου λοιπόν τι θέλεις. Συνέχεια τσακωνόμασταν γιατί είχα εφηβεία. Ήμουν γεμάτη ένταση, αγάπη και αηδία. Το μόνο που μου έμενε εκεί για να ελπίζω ήταν αυτό το όνομα που τώρα τόσο βρίζω. Όλα από το μ' άλλαξαν γύρω στα 18 μου. Μα απέκτησα για γκόμενο έναν όμοιό μου. Βαγγέλης ήταν κι αυτός κι εγώ ήμουν Βαγγέλης. Και ένα βράδυ που βρέχε στους δρόμους της Κυψέλης. Με φίλησε μακάλιας και ζήτησε μια χάρη. Άλλαξε όνομα αγάπη μου. Είπε το παλικάρι. Εγώ γι' αυτό θα σκότωνα γιατί είχαμε ιστορία. Έτσι άλλαξα όνομα, ξανά γίνα Μαρία. Όλα πήγαιναν καλά, περάσανε τα χρόνια. Και τώρα είμαι 20 και σπέρνω τη διχόνια. Χωρίς Βαγγέλη έπεισε γιατί έχουμε χωρίσει. Κι άλλο Βαγγέλη άμα δεν τον έχω κοπανίσει. Γάμω όλους τους Βαγγέλιδες, γάμω και το στάνιο τους. Γάμω την Παναγία τους, γάμω και το Χριστό. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο Βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο Βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο Βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο Βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο Βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Γεννήθηκα πριν χρόνια, ήταν Νοέμβρης μήνας και ήμουνα για όλους το χρυσό αυγό της Κίνας. Με είπανε πως θέλαν, εγώ είχα άλλη γνώμη. Και κάποτε μεγάλωσα και άνοιξαν όλοι οι δρόμοι. Όλα όμως άρχισανε όταν πήγα σχολείο. Και σαν βούδα στρενιάστηκα στο τελευταίο θρανείο. Με φώναζαν οι δάσκαλοι όλοι με το όνομά μου. Αλλά όμως άλλο όνομα έλεγε η καρδιά μου. Το μόνο που είχα πάνω μου ήταν ένα κουρέλι. Και έλεγα στους φίλους μου: φωνάζε με Βαγγέλη. Όλοι με υπακούσανε και κάναν την ευχή μου. Και το όνομα Βαγγέλη σε βάλα στη ζωή μου. Ήμουνα 11 χρονών και δώσα στη γυναίκα. Αλλά στα πιλιαρδάδικα με βρίσκεις με μια στέκα. Βαγγέλα, πάμε για φαγά, μη σου ρε Βαγγέλη. Που με χάλες που με βρίσκεις βραχάμι και κυψέλη. Ό,τι θείο όνομα γεμάτη περηφάνεια. Ξεφύσαγα, ξεφύσκωνα και έστελνα στεφάνια. Σε όλους τους Βαγγέλιδες που είχα συναντήσει. Ένιωθα μία από αυτούς παπάκι και χασίσει. Μεγάλωσα και ψήλωσα, έφτασα τα 16. Και ζήτησα από το γέρο μου ένα καλό αμάξι. Ένας Βαγγέλης δεν μπορεί να πάει με τα πόδια. Ένας Βαγγέλης ρε παπά πρέπει να έχει εφόδια. Μα είσαι η κόρη μου, δεν είσαι ρε Βαγγέλης. Πες μου άλλο πως έκανα, πες μου λοιπόν τι θέλεις. Συνέχεια τσακωνόμασταν γιατί είχα εφηβεία. Ήμουν γεμάτη ένταση, αγάπη και αηδία. Το μόνο που μου έμενε εκεί για να ελπίζω ήταν αυτό το όνομα που τώρα τόσο βρίζω. Όλα από το μ' άλλαξαν γύρω στα 18 μου. Μα απέκτησα για γκόμενο έναν όμοιό μου. Βαγγέλης ήταν κι αυτός κι εγώ ήμουν Βαγγέλης. Και ένα βράδυ που βρέχε στους δρόμους της Κυψέλης. Με φίλησε μακάλιας και ζήτησε μια
εξοντώσω. Όποιο βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω. Θέλω να μπω στα σπίτια σας και να σας εξοντώσω. Όποιο βαγγέλη και να δω θέλω να το σκοτώσω.